Να ρωτήσω κάτι, κύριε Μακρυπίδη. Οι άντρες ροχαλίζουν περισσότερο από ότι οι γυναίκες? Λόγω της παχυσαρκίας. Στατιστικά θα το λέγαμε, ναι. Κυρίως όμως λόγω του ότι πολλοί έχουν αυτή την παχυσαρκία και αυτού του τύπου την παχυσαρκία που υπάρχει σε αυτό. Ναι, είναι αυτό του μήλου, ας πούμε, την παχυσαρκία, ας πούμε, που λέμε, ενώ οι γυναίκες τα κιλά τα παίρνουν πιο χαμηλά, με αποτέλεσμα εκεί να μην ασκεί ιδιαίτερη πίεση στο διάφραγμα, ας πούμε, και στο θέμα της αναπνοής. Μάλιστα. Πότε θα πρέπει κάποιος να επισκεφτεί τον γιατρό, κύριε Μακρυπίδη, δηλαδή με αυτό το πρόβλημα, πότε νομίζετε? Πότε θα ενοχληθεί η σύζυγος. Ναι, όταν, ας πούμε, θα υπάρξει ένα διάστημα περισσότερο από 2 μήνες που θα το έχει αυτό το πρόβλημα. Πότε θα ήταν μια καλή στιγμή? Καλό θα ήταν σε αυτές τις περιπτώσεις να επισκεφτεί τον γιατρό. Εντάξει, εννοείται όταν νιώθει πνηλία και κούραση, ακριβώς. Αν κάποιος, ας πούμε, κατά τη διάρκεια της ημέρας νιώθει πνηλία, αλλά κυρίως είναι αυτό που λέει ο Γιώργος, όταν το αντιληφθεί η σύζυγος, ότι ο διπλανός... Ποιος το παραδέχεται, κύριε Μακρυπίδη? Συνήθως οι άντρες λένε εγώ ροχαλίζω, όχι δεν ροχαλίζω. Πραγματικά. Δεν το παραδέχεται κανείς ότι ροχαλίζει? Δεν το παραδέχονται γιατί τους ενοχλεί τους ίδιους. Οπότε πραγματικά. Το ακούνε, το καταλαβαίνουν, ναι, το καταλαβαίνει κάποιος να ροχαλίζει. Υπάρχουν κάποιοι που λένε ναι, το καταλαβαίνουν. Το καταλαβαίνουν καμιά φορά όμως ότι στεγνώνει το στόμα τους όταν ξυπνάνε το πρωί, που σημαίνει ότι αναπνέουν ανοιχτό το στόμα, ότι δεν έχουν κοιμηθεί αρκετά ώστε να νιώθουν ξεκούραστοι, ότι ξυπνάνε και έχουν υπνηλία, ότι έχουν βαρύ κεφάλι. Όλα αυτά είναι κάποια συμπτώματα ότι αυτός ο άνθρωπος δεν ξεκουράζεται κατά τη διάρκεια της νύχτας, δεν ξεκουράζεται με τον ύπνο. Καλά, το ροχαλιτό μπορεί να είναι και το διάφραγμα, ας πούμε. Μπορεί να είναι. Πιθανό. Είπαμε, ναι, όπως είπαμε, μπορεί να είναι απλές καταστάσεις όπως μπορεί να είναι το διάφραγμα ή η σταφυλή ή τέλος πάντων η μαλθακή υπερόα ή ο φάριγκας, ας πούμε, στα οποία με μια επέμβαση θα μπορέσουμε να βοηθήσουμε. Αλλά επιμένω στο θέμα της παχυσαρκίας, γιατί έχω παρατηρήσει ότι οι περισσότεροι ασθενείς μου που τέλος πάντων απευθύνονται για θέμα κάποιας χειρουργικής επέμβασης σε αυτό, περισσότεροι είναι παχύσαρκοι που έχουν αυτό το πρόβλημα. Οπότε πρέπει να γίνει συνδυαστικά μια βοήθεια σε αυτό. Και στο θέμα το να χάσουν τα κιλά, ώστε να μπορέσουμε να τους βοηθήσουμε σιγά σιγά, και το χειρουργικό. Κύριος Τούκας και κύριος Μακρυπίδης μαζί, ταυτόχρονα, ένα συνδυασμός για να μπορέσουν να βοηθήσουν τον κόσμο. Θέμα υγείας καθαρά, δηλαδή το θέμα υγείας, έτσι είναι ακριβώς. Άλλα κομμάτια της ζωής. Μιλάμε τώρα για θέμα υγείας, γιατί η παχυσαρκία κάποιος μπορεί να τη δει και σαν καλαισθησία, αισθητική κτλ. Εδώ, επιτοπλίστων, και το ξέρετε, κυρία Φωτοπούλου, χρόνια από αυτή την εκπομπή, ότι εμάς μας ενδιαφέρει πρώτο το θέμα της υγείας και μετά φυσικά θα έρθουμε και στην καλαισθησία. Αλλά δεν μπορεί να έχεις καλαισθησία αν δεν είσαι υγιής όμως. Να το ξέρετε αυτό. Πρέπει να υπάρχει πρώτα υγεία, θα λειτουργεί ο οργανισμός όπως πρέπει, όλα τα συστήματα, όπως το πεπτικό σύστημα που αναφέραμε πριν από λίγο, που είναι πολύ σημαντικό κομμάτι. Και θα σας απαντήσω και για τις φυτικές ίνες, για άλλες χρήσιμες πληροφορίες που μου είπατε. Έτσι, δύο πράγματα χωρίς να κουράσουμε. Μπορεί να θέλει ο Κωνσταντίνος να πει κάτι. Ναι, έχουμε κάτι άλλο να πούμε πάνω σε αυτό το θέμα, κύριε Μακρυπίδη, για να, δεν ξέρω, να ολοκληρώσουμε έτσι. Και εγώ ανακεφαλώνοντας, θα ήθελα να τονίσω αυτό, το ότι το ροχαλιτό είναι κάποια κατάσταση μπορεί να μην είναι τόσο νοσηρή όσο είναι η υπνική άπνοια. Πραγματικά όμως είναι ένα μικρό καμπανάκι το οποίο θα πρέπει όλοι να το γνωρίζουμε, να το διαγνώσουμε και να προσπαθήσουμε να κάνουμε ανάλογα με την αιτία το τι πρέπει να γίνει, ανάλογα τι θα μας πούν οι γιατροί μας. Οπότε και να μην ανησυχεί ο κόσμος, γιατί μπορεί να αντιμετωπιστεί. Και αυτό. Ναι. Πάντως, με λίγα πράγματα μας τα είπε πάρα πολύ όμορφα. Μας κατατόπισε. Λοιπόν, μάλιστα. Ναι, να τώρα δούμε να πω κάτι για... στο θέμα το οποίο είχαμε μείνει πριν λίγο, κύριε Τούκα, στη δυσκολιότητα που συζητάγαμε και μαζί. Και που είχαμε μείνει. Και ο κ. Μακρυπίδης, αν θέλει να παρέμβει, μπορεί να συζήτηση κάνει προς Θεού. Δεν τον έχουμε δεμένο. Που είχαμε μείνει στις φυτικές ίνες. Εγώ θέλω να πω κάτι για τις φυτικές ίνες. Οι φυτικές ίνες βοηθούν πάρα πολύ δύο βασικές λειτουργίες, κακές λειτουργίες του οργανισμού, που έχει να κάνει με την παραγωγή της χολυστερίνης, γιατί πάρα πολλοί κόσμος έχει να αντιμετωπίσει το θέμα της χολυστερίνης, και με τους διαβητικούς. Ναι. Σε αυτά τα δύο κομμάτια, φυτικές ίνες παίζουν πολύ μεγάλο ρόλο. Δηλαδή, για τη χολυστερίνη να απαντήσω. Όταν παίρνουμε τις σωστές, σε ποσότητα φυτικές ίνες, που είπαμε ότι πρέπει να είναι περίπου από 25 με 30 γραμμάρια την ημέρα, για την παραγωγή του χολικού οξέως ο οργανισμός δεσμεύει περισσότερη χολυστερίνη από το αίμα, για να μπορέσει να κάνει τις λειτουργίες του. Οπότε γι' αυτό όταν πάμε στο γιατρό μας και λέμε έχουν χολυστερίνη, φάτε φρούτα, λαχανικά και το καθεξής, έτσι. Απλά
είναι σημαντικό να παίρνει κάποιος και τη σωστή αναλογία των φυτικών ινών. Πάρα πολλοί, όπως ξέρετε, ειδικά όταν κάνουν δίαιτες χημικές, που η ανεπάρκεια είναι πάρα πολύ χαμηλή, δηλαδή όταν κάνεις μια δίαιτα από 1000 θερμίδες και κάτω, δεν υπάρχει περίπτωση να πάρεις την ποσότητα και των φυτικών ινών που χρειάζεσαι. Και επαναλαμβάνω, όλα τα θετικά συστατικά, αλλά και. Δηλαδή πρέπει οποιαδήποτε δίαιτα, ειδικά όταν έχουν να κάνουν με γυναίκες, πρέπει να είναι σίγουρα σε 99% ποσοστό πάνω από 1200 θερμίδες. Γιατί δεν μπορείς κάτω από 1200 θερμίδες να μοιράσεις εισάξια τα θρεπτικά συστατικά. Δεν γίνεται, σίγουρα 1000% θα υπάρχει ανεπάρκεια. Δηλαδή μια αυτό γυναίκα... είναι στάνταρ. Αυτό που λέτε, κάνουν διάφορες χημικές δίαιτες, λένε θα φάω σήμερα όλη μέρα. Ή θα φάω ένα γιαούρτι με 2 μήλα. Τι είναι αυτό? Ναι. Πώς, ή τρώνε ένα φαγητό όλη τη βδομάδα. Ναι, λέει κάντε μια εβδομάδα κοτόπουλο, ξέρω εγώ. Ναι. Δηλαδή αυτά τα πράγματα δεν πρέπει να γίνονται. Πρέπει πλέον να ξεπεραστούν, να μπουν στο αρχείο όλες αυτές οι δίαιτες. Ούτε καν ασχολείται ο κόσμος. Και το βλέπετε συχνά και έρευνες. Και πιστεύω και στα συνέδρια πάει και ο Κωνσταντίνος που μας είπε πάνω για την υπνική άπνοια. Ναι. Ότι ισορροπημένη διατροφή. Έτσι δεν λένε. Έτσι. Κωνσταντίνε. Είναι πραγματικά το ότι το θέμα της διατροφής πιστεύω ότι είναι αλληλένδετο με τα πάντα. Με το θέμα της υγείας, ας πούμε, είναι κάτι το οποίο σε όλους τους τομείς, σε όλες τις ειδικότητες της ιατρικής μπορούμε να δούμε, πάντα το θέμα διατροφής αναφέρεται. Είναι αλληλένδετο. Δεν υπάρχει πουθενά, όσο και να μοιάζει η χειρουργική ορειλά, μια ειδικότητα που μπορεί να μην έχει σχέση. Σε όλα τα θέματα βρίσκουμε ότι υπάρχει σχέση με το θέμα διατροφής των ανθρώπων. Μάλιστα. Και το άλλο, να ρωτήσω κάτι, να το ξεχάσω κι εγώ. Ήθελα να ρωτήσω για τις θερμίδες που λέγατε προηγουμένως. Δηλαδή, πόσες θερμίδες θα πρέπει μια γυναίκα να λαμβάνει τη μέρα ή ένας άντρας? Προσέξτε, τώρα η ερώτηση είναι λίγο. Ακούστε, εδώ πάμε στην εξατομίκευση. Μάλιστα, είναι ανάλογο. Ναι, να το πούμε και αυτό. Ανάλογα με τα στοιχεία του καθενός. Εδώ πάμε αυτό που λέμε τόσα χρόνια από τα weight free. Ωραία, πάμε στην εξατομίκευση. Αυτό, οπότε πάμε εκεί πέρα, είναι εξατομικευμένο πρόγραμμα. Είναι εξατομίκευση. Αλλά υπάρχει ένα στάνταρ, υπάρχει μια γραμμή που λέμε ότι δεν πρέπει κάποια γυναίκα, ειδικά γιατί και οι άντρες είναι περίπου στα 1600, να πάρει οποιαδήποτε δίαιτα κάτω από 1200 θερμίδες, απαγορεύεται αυστηρότατα, και ότι δεν γίνεται αυτή η δίαιτα να έχει όλα τα επαρκή θρεπτικά συστατικά που χρειάζεται ο οργανισμός και να λειτουργεί όπως πρέπει, συν να κάνει τον μεταβολισμό του, αλλά το βασικότερο να είμαστε υγιείς. Ένα άλλο σημαντικότατο κομμάτι που παίζουν ρόλο οι φυτικές ίνες είναι στο καρκίνο του παχαίου σεντέρου. Το σημαντικότερο κομμάτι, θα εξηγήσω γι' αυτό, είναι με βάση τα στοιχεία. Δυστυχώς τα στοιχεία όλα γίνονται στην Αμερική. Έτσι, όσο πιο σύντομα μπορούμε, κύριε Τούκα. Ναι, θα τελειώσω. Δηλαδή, ο καρκίνος του παχαίου σεντέρου έρχεται ο δεύτερος μετά το καρκίνο των πνευμόνων σε θανάτους στην Αμερική. Γιατί οι περισσότερες έρευνες γίνονται στην Αμερική. Είναι ο δεύτερος, όπως σας είπα. Όταν παίρνουμε τις επαρκή φυτικές ίνες, πώς δημιουργείται αυτό σε εισαγωγικά ο καρκίνος παχαίου σεντέρου? Όσο περισσότερο χρόνο μένουν μέσα στο παχύεντρο τα περιτώματα, τόσο μεγαλύτερα ποσοστά έχουμε να πάθουν κάτι από αυτό. Δηλαδή, εμείς θέλουμε να μην έχουν χρόνο μέσα οι άχρηστες ουσίες, οι βλαβερές ουσίες του οργανισμού. Πρέπει να φεύγουν, να υπάρχουν σε μια ροή συνέχεια. Να καθαρίσει ο οργανισμός. Αυτό σημαίνει καταπολέμηση της δυσκολιότητας. Μάλιστα. Ωραία, αλλά δυστυχώς ο χρόνος μας, κύριε Τούκα, να είχαμε κι άλλο. Τελείωσε. Θα τα πούμε. Εδώ είμαστε σε επόμενες εκπομπές. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Μακρυπίδη που ήταν σήμερα εδώ κοντά μας. Εγώ ευχαριστώ. Και μας ενημέρωσε για αυτό το πολύ ενδιαφέρον θέμα που απασχολεί πάρα πολλούς. Το ροχαλιτό, υπνική άπνοια που συνδέονται και με την παχυσαρκία. Κύριε Τούκα, να ευχαριστήσουμε και εσάς για μια ακόμη φορά για τις πολύτιμες συμβουλές που μας δώσατε. Να είστε καλά. Και φυσικά να ευχαριστήσουμε και όλους εσάς που μας παρακολουθήσατε σήμερα. Ραντεβού την άλλη εβδομάδα. Μέχρι τότε να είστε καλά. Γεια σας.